Εγώ θα αξιοποιήσω τις εισηγήσεις των προηγούμενων συναδέλφων και επομένως θα μιλήσω για το μέλλον. Και επομένως θα πω και λίγο σκληρά πράγματα και να σοκαριστούμε. Γιατί τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Και από όλες τις μελέτες που έχουμε κάνει στο Ινστιτούτο και από αυτά που είπαν οι συνάδελφοι και από τη βιβλιογραφία, είτε στη δημοσιονομική σφαίρα, είτε στην κοινωνική σφαίρα, είτε στην αναπτυξιακή σφαίρα, συνηγορούν ότι η κατάσταση είναι πολύ σοβαρή. Στο παρόν και στο μέλλον. Και γίνεται ακόμα πιο σοβαρή, κύριε Πρόεδρε, μένω στο σημείο που αναφέρατε προηγουμένως, με το χρόνο, ο οποίος το ζω κι εγώ επιτακτικά. Την προηγούμενη εβδομάδα μίλαγα σε ένα κροατήριο στη Φλόρινα, λέγαμε αντίστοιχα πράγματα. Ήταν 180 άτομα, εκ των οποίων τα 150 ήταν άνεργοι, μόνο οι 30 εργαζόντουσαν σε δημόσιες υπηρεσίες και στο τέλος όταν μπήκαμε στη φάση της συζήτησης, πολύ ωραία όλα αυτά. Αλλά είμαστε 3 χρόνια άνεργοι. Έχουμε γίνει ζητιάνοι. Αυτά θέλουν χρόνο που μας λέτε. Το ίδιο μου συνέβη και χθες στην Πελοπόννησο. Και τώρα το απόγευμα που έχω μια άλλη ομιλία στην Πελοπόννησο. Δηλαδή το θέμα του χρόνου, όταν το είπατε, σκεπτόμουν μήπως ήσασταν δίπλα μου. Το θέμα του χρόνου πλέον, είτε στον επιστημονικό κόσμο, είτε στον πολιτικό κόσμο, είτε στα συνδικάτα, είναι επιτακτικός. Και ακούγοντας προηγουμένως και τον συνάδελφο του Γιάννη τον Μιλιό, φοβάμαι, επειδή ξέρουμε πολύ καλά αυτή τη χώρα όλοι μας, μήπως αυτή η πίεση του χρόνου μας οδηγήσει και σε προχειρότητα. Δηλαδή, εγώ θα πω πράγματα που μπορεί τα συνδικάτα να μου κάνουν κριτική. Ναι, να αυξηθούν οι μισθοί. Πολύ ωραία. Αλλά όταν αυξήσουμε τους μισθούς που τους πληρώνει κάποιος άλλος, πρέπει να ξέρουμε ότι στο ΙΚΑ του αυξάνουμε τις δαπάνες 2,2. Ούτε 2,1 ούτε 2,3. Διότι η σύνταξη του ΙΚΑ στηρίζεται πάνω στον κατώτερο μισθό. Πρέπει εκ των προτέρων να ξέρουμε πού θα βρούμε αυτά τα 2,2 ή 2,1. Γι' αυτό ακριβώς βάζω το θέμα της πίεσης του χρόνου στα σοβαρά προβλήματα. Έχουμε να δείξουμε, δηλαδή το πολιτικό υποκείμενο έχει να λύσει αυτή την πολύ σοβαρή αντίφαση. Η οποία, όπως αντιλαμβάνεστε τώρα, δεν μιλάμε για αριθμούς, μιλάμε για τη ζωή των ανθρώπων. Μιλάμε για 1,5 εκατομμύριο άνθρωποι που επί 3 χρόνια είναι εκτός ζωής, όχι εκτός κοινωνίας. Γι' αυτό λέω ότι είναι πολύ σοβαρή η κατάσταση. Επομένως, εγώ θα μιλήσω για το μέλλον. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο Μάρτιο. Σε λίγους μήνες από σήμερα, εγώ θα σας πω τι θα συναντήσουμε. Θα συναντήσουμε ένα επίπεδο ανεργίας 30%. Μόνο το 1961 στην Ελλάδα η ανεργία ήταν 26,8%. Και έγινε η μετανάστευση και την χαλάρωση. Θα συναντήσουμε μία επιδείνωση του βιωτικού επίπεδου κατά 50%. Θα συναντήσουμε μία σωρευτική μείωση του ΑΕΠ κατά 27%. Θα συναντήσουμε μία πλήρη κατάργηση των συλλογικών συμβάσεων. Αυτή τη στιγμή στον ιδιωτικό τομέα, από τα 2 εκατομμύρια άτομα που εργάζονται, το 1,5 εκατομμύριο ή έχει να πληρωθεί 3 μήνες, 4 μήνες και παίρνει έναντι, ή έχει ανασφάλιστη εργασία, ή έχει μερική απασχόληση, ή δεν ξέρω τι έχει. Μόνο 500.000 από τα 2 εκατομμύρια πάνε, δουλεύουν το 8ωρο και στο τέλος της εβδομάδας ή του μήνα παίρνουν το μισθό τους. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, εδώ μιλάμε για πολύ σοβαρή κατάσταση. Δηλαδή, αν είμαστε προς το τέλος ενός πολέμου, είναι η κατάσταση. Θα κλείσουν αθροιστικά 190.000 επιχειρήσεις. Θα έχουμε 15 δισεκατομμύρια μείωση των κοινωνικών δαπανών. Θα αυξηθεί το δημόσιο χρέος και θα υπάρχει βέβαια μια αργή μείωση του δημόσιου ελλείμματος. Από τις περιφερειακές μελέτες που κάνουμε, και θα σας πω στη συνέχεια, και γιατί ας μην βάλω το πολύ, είμαι απεσιόδοξος και για το σήμερα και για το μέλλον, βλέπουμε ότι υπάρχει πλέον σε επίπεδο παραγωγικής βάσης μια πλήρη καθίζηση της παραγωγικής βάσης, γιατί κάνοντας τις περιφερειακές μελέτες πάμε σε επιχειρήσεις. Κάναμε μια περιφερειακή μελέτη, περιφέρεια Πελοποννήσου, περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος. Τώρα είμαστε Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, με αφορμή όλη αυτή την ιστορία που γίνεται με το χρυσό κλπ. Πώς γίνονται οι μελέτες? Σε επιχειρήσεις πάμε. Ερωτηματολόγια συμπληρώνουμε και μετά έχουμε ένα οικονομετρικό μοντέλο και μετράμε παραγωγικότητες, μισθούς, εξαγωγές, εισαγωγές, προστιθέμενες αξίες κλπ. Μιλώντας με τις επιχειρήσεις, και αυτές ακόμα που λειτουργούν είναι σε μια κατάσταση παρακμής. Δεν είναι σε μια κατάσταση σταθεροποίησης που βλέπουν την ανάκαμψη. Είναι εδώ και πάνε προς τα πίσω. Και βέβαια υπάρχει σοβαρή αναντιστοιχεία ίσπραξης των εσόδων του κράτους
και της κοινωνικής ασφάλισης σε σχέση με τους στόχους. Επομένως, η συζήτηση που γίνεται ότι εδώ έχουμε ένα πρόγραμμα εσωτερικής υποτίμησης κλπ. Και το πρόγραμμα αυτό λέει αυτό. Εγώ βέβαια είχα και δεν ξέρω αν ήταν, σαν μελετητής ίσως ήταν ευτυχή συγκυρία, αλλά σαν πολίτης ήμουν πάντα στεναχωρημένος στα τελειώνουμε. Κάθε φορά που ερχόταν η Τρόικα, συνόδευα το κλιμάκιο της ΓΕΣΕ που τους έβλεπε. Και μιλούσαμε και λέει, ακόμα και προτού να ανακοινωθεί το πρόγραμμα. Εγώ μάλιστα μπορεί να σας πω ότι καθ' υπερβολή τους είχα πει ότι τότε που δουλεύαμε 4 εκατομμύρια άτομα δεν παίρνουν μισθό για 3 χρόνια. Καταργούμε το μισθό. Λέει και τι μας λέτε τώρα, μας κοροϊδεύετε, πώς τα ζείτε. Σας το λέω καθ' υπερβολή για να καθίσουμε να υπολογίσουμε με κατάργηση των μισθών για 3 χρόνια το επίπεδο ανταγωνιστικότητας από την 96η θέση θα πάει στην 76η. Και τι έγινε? Όταν πάμε στην 76η, πήγαμε στην 30, πήγαμε στην 20. Πού πήγαμε? Και με κατάργηση των μισθών. Φανταστείτε με το μοντέλο που προτείνεται τι θα γίνει. Και τι έγινε? Από την 96η θέση πήγαμε στην 90. Χαρά στο πράγμα. Χαρά στο πράγμα. Με τόσο κοινωνικό κόστος ή ακόμα και τόσο αναπτυξιακό κόστος εξοικονομήσαμε 6 θέσεις στη διεθνή ανταγωνιστικότητα. Επομένως, υπάρχει αυτή το σκέλος της διαχείρισης, το έλλειμμα, το χρέος κλπ. Αλλά εγώ νομίζω ότι εδώ υπάρχει και πρώτον, στα αυτά τα 3 χρόνια, μία αλλαγή της δομής της οικονομίας, της ελληνικής οικονομίας. Δηλαδή, από μία οικονομία των οικοκυριών και των επιχειρήσεων, έγινε μία οικονομία των δανειστών. Εμείς έχουμε υπολογίσει, δεν ξέρω αν είναι σωστό ή λάθος, αλλά αυτό προκύπτει από τους υπολογισμούς μας, ότι το 83% των πόρων που αυτή η χώρα έχει, είτε από την παραγωγή της, είτε από τα δανεικά που παίρνει, πηγαίνουν προς τα έξω. Λοιπόν, έχει αλλάξει η δομή της. Ενώ ήταν μια οικονομία, στην καπιταλιστική οικονομία, ποιοι είναι οι θεμέλοι λύθοι? Τα νοικοκυριά και επιχειρήσεις. Αυτή η οικονομία πλέον έπαψε να είναι μια οικονομία των νοικοκυριών και των επιχειρήσεων. Το μεγαλύτερο μέρος των πόρων της δεν είναι για τις επιχειρήσεις της, για να βελτιώσουν την τεχνολογία, να κάνουν επενδύσεις ή για τα νοικοκυριά. Είναι για τους δανειστές. Αυτό που ανέφερε προηγουμένως και ο Προεδρεύων, που είπε ότι εδώ πρέπει κάτι να γίνει. Δεν μπορεί να φεύγουν όλοι οι πόροι. Πρέπει με κάτι να το συνδυάσουμε αυτό το πράγμα. Και νομίζω ότι αυτό είναι το πρόβλημα. Δηλαδή αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι η αποφυγή εξωτερικής τάσης πληρωμών μετεξελίχθηκε σε μερική στάση πληρωμών από του κράτους προς τους προμηθευτές και η πιο ανησυχητική εκδοχή, εγώ το είπα και στη Βουλή, στην Επιτροπή Οικονομικών Υποθέσεων που μας καλέσανε για το φορολογικό, η πιο ανησυχητική εκδοχή στο άμεσο μέλλον θα είναι να μην μπορεί το κράτος να πληρώσει μισθούς και συντάξεις. Αυτή τη στιγμή το έλλειμμα της κοινωνικής ασφάλισης το 2013 είναι 1,5 δις. Εάν αυτό δεν καλυφθεί και πάμε να το καλύψουμε μείωση συντάξεων, οι συντάξεις θα μειωθούν 45 ευρώ το μήνα. Ούτε 44 ούτε 46. Θα μου πείτε τι είναι? Μα είναι όμως η 8η μείωση. Είναι η 8η μείωση. Και πρέπει να σας πω, σε μια μελέτη που είχαμε κάνει μαζί με άλλους συναδέλφους από το Ινστιτούτο των Βόρειων Χωρών, το 8, όταν ένας Γερμανός δουλεύει 35 χρόνια και δίνει στο σύστημα κοινωνικής ασφάλισης 100, το σύστημα μετά από 35 χρόνια του δίνει 158. Του Γάλλου του δίνει 155. Του Βέλγου του δίνει 131. Του Πορτογάλου του δίνει 100. Του Ισπανού 101 και εμάς μας έδινε πριν από την κρίση 68. Δηλαδή εδώ και με όρους κεφαλοποιητικούς, όχι διανεμητικούς και κοινωνικούς, αυτοί οι υπολογισμοί έγιναν με όρους κεφαλοποιητικούς. Μας έδινε λιγότερα από αυτά που του δίναμε. Και γι' αυτό θα δείτε το επόμενο χρονικό διάστημα, ιδιαίτερα με το ΕΦΑΠΑΞ, και έχω γνώση για αυτό που σας λέω, θα γίνουν πάρα πολλές προσφυγές. Εγώ παραδείγματος χάρη έχω κάνει την αναλογιστική μελέτη του εαυτού μου και άλλων συναδέλφων. Και για το ΕΦΑΠΑΞ και για τη σύνταξη. Δίνεις 100 και δεν θα σου δώσει 100, θα σου δώσει 50. Ούτε καν 100 που του έδωσες δεν σου δίνει. Και όλα αυτά που σας τα λέω σε όρους κεφαλαιοποιητικούς. Δηλαδή έχουμε φτάσει στο Ινστιτούτο να φεύγουμε από τη διανεμητικότητα και ακριβώς για να δούμε τη σοβαρότητα του προβλήματος. Επομένως αντιλαμβάνεστε ότι εδώ έχει συμβεί και το χειρότερο βέβαια που νομίζω δεν το θέλει κανείς, να μην συμβεί αυτό το πράγμα και δεν μπορεί το κράτος να στοιχειοθετήσει τις υποχρεώσεις του. Σε μακροπρόθεσμο όμως επίπεδο συντελείται κάτι άλλο με αυτό το πρόγραμμα. Αυτό το πρόγραμμα πλέον έχει και αποκτά τα χαρακτηριστικά στοιχεία ενός νεοαπικιακρατικού μοντέλου ανάπτυξης. Εγώ αυτό το μοντέλο το έχω διδαχθεί, επειδή τελείωσα ένα σκληρό πανεπιστήμιο στη Σορβόνη
και έχω δώσει και εξετάσεις για αυτό το μοντέλο. Και έχω επισκεφθεί και τις χώρες που η μητροπολιτική χώρα το εφαρμόζει. Και σε ένα συνέδριο που είμαι την προηγούμενη εβδομάδα μεγάλους συναδέλφους και άλλους συναδέλφους, αφού τους έλεγα ότι εδώ γίνεται όχι μόνο η διαχείριση και το έλλειμμα και το χρέος, εδώ επηρεάζονται και διαρθρωτικά δομικά στοιχεία της οικονομίας. Το ένα ότι αλλάξαμε τη δομή και την κάναμε οικονομία των δανειστών και βέβαια μεσοπρόθεσμα πάμε και σε κάτι άλλο, σε ανώτερες μορφές. Και είναι η εγκαθίδρυση του νεοαπικιοκρατικού μοντέλου. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει πρώτον ότι καταργείται το θεσμικό πλαίσιο των εργασιακών σχέσεων, δεν υπάρχει εργασιακές σχέσεις. Το δεύτερο είναι η ιδιωτικοποίηση των δημόσιων επιχειρήσεων και οργανισμών. Το τρίτο είναι η πολυεθνική επενδυτική δραστηριότητα σε έργα υποδομών και υδρογοναθράκων. Το τέταρτο είναι οι ειδικές οικονομικές ζώνες. Και το πέμπτο βέβαια που θα επακολουθήσει, γιατί αυτό έχει γίνει στις νεοαπικίες, είναι η αναδιάρθρωση της κοινωνικής και ταξικής συγκρότησης της ελληνικής κοινωνίας. Αυτή η ταξική συγκρότηση που ξέρουμε μέχρι τώρα θα αλλάξει όταν αυτό το μοντέλο προχωρήσει και εγκαθιδρυθεί. Επομένως, φαίνεται ότι έχουμε πολλά καθήκοντα και σαν επιστήμονες αλλά και σε πολιτικό υποκείμενο να αντιμετωπίσουμε. Το ένα είναι το διαχειριστικό. Όλα αυτά τα προβλήματα που είναι και οι συνάδελφοι. Το δεύτερο είναι ότι αλλάζει η δομή της οικονομίας και πρέπει να την ξανακάνουμε οικονομία των επιχειρήσεων και των οικοκυριών. Και το τρίτο είναι να σκεφτούμε ένα νέο μοντέλο ανάπτυξης στις συνθήκες του 21ου αιώνα. Και εδώ έρχομαι στο τρίτο σημείο και τελειώνω. Δεν θα επαναλάβω τις διάφορες δυνατότητες που ανέφερε και ο κύριος Γκάτσος. Εμείς τώρα κάνουμε τις περιφερειακές μελέτες. Πηγαίνουμε και αναδεικνύουμε δυνατούς και συμπληρωματικούς ή δυναμικούς κλάδους ή κλάδοι που πρέπει να κλείσουν. Τους λέμε ότι ο κλάδος δεν πρέπει να υπάρχει, εδώ τελείωσε. Παίρνει πόρους και αντί να παράγει παραπάνω από τους πάρους, παράγει λιγότερα. Το πρόβλημα όμως είναι ότι ούτε το πολιτικό υποκείμενο έχει την ευαισθησία και τη σύλληψη για ένα τέτοιο σχεδιασμό, αλλά ούτε και η περιφερειακή διοίκηση. Εμείς πηγαίνουμε και τις παρουσιάζουμε αυτές τις μελέτες στους νομούς ή στις περιφέρειες και λέτε και ότι έχουμε πάει κάπου και λέμε διάφορα πράγματα. Εντάξει, είναι μαθηματικά, είναι εξισώσεις. Δεν παίρνουμε από τον απλό άνθρωπο να δει όλο αυτό το σύμπλεγμα των εξισώσεων, αλλά στο τέλος βγαίνει ότι η περιφέρεια της Πελοποννήσου κάει και έπαθε ό,τι έπαθε, αλλά έχει δυνατότητες. Το θέμα είναι όμως ποιος θα τις αξιοποιήσει αυτές τις δυνατότητες και ποιος θα δώσει κίνητρα για να αναπτυχθούν και να αξιοποιηθούν αυτές τις δυνατότητες. Την προηγούμενη εβδομάδα σας είπα, ήμουνα στη Φλόρινα. Βάζουμε το ερώτημα εκεί σε περιφερειάρχη σε όλους. Μετά το λιγνίτη τι? Με κοιτάζαν έτσι. Μα γιατί με κοιτάζετε έτσι? Όλες οι μελέτες των γεωλόγων λένε ότι ο λιγνίτης είναι σε 20 χρόνια τελειώνει. Δεν πρέπει από τώρα να προβληματιστούμε και να σχεδιάσουμε μετά το λιγνίτη τι? Εδώ δουλεύουν εκατομμύρια και χιλιάδες άνθρωποι γύρω από το λιγνίτη. Δεν θα το σχεδιάσουμε αυτό? 20 χρόνια δεν είναι πολλά. 200 μήνες είναι 20 χρόνια. Επομένως, φαίνεται ότι εδώ υπάρχει αυτό το πρόβλημα, μάλλον αυτά τα προβλήματα της διαχείρισης, της ανατροπής, της διάρθρωσης, αλλά και του άλλου μοντέλου, στα οποία έχουμε να συγκρουστούμε ή να αντιπαρατεθούμε καλύτερα σε αυτά τα τρία επίπεδα. Αλλά αυτό για να το κάνεις πρέπει και από τη μία πλευρά να είσαι πολύ τεκμηριωμένος, αλλά βέβαια να υπάρχει και ένα πολιτικό υποκείμενο το οποίο έχει ένα όραμα, ένα σχεδιασμό και μια προοπτική. Ευχαριστώ πολύ.